Εργόχειρο και ελεημοσύνες. Το εργόχειρο του γέροντα ήταν η ξυλογλυπτική. Ανέφερε ο ίδιος, έκανα σε ξύλο εικόνες καλιστές τον προφήτη Μωυσή να παίρνει τον δεκάλογο. Τα ξύλα τα έκοβα μόνος μου. Πολλές φορές και τη νύχτα άνοιγα λίγο την πόρτα του κελιού και στο φως του φεγγαριού έλεγα την ευχή και γυαλοχάρτιζα και προετοίμαζα τα ξύλα. Για εργαλεία είχα μόνο 2 μαχαιράκια από ένα ψαλίδι Singer που το έφερα από την Ελλάδα. Το διέλυσα στα 2, το ακόνισα και το έβαψα με λαδομπογιά πράσινη για να μην αντανακλά τις ακτίνες του ηλίου και θαμπώνει τα μάτια μου. Τα εργόχειρα τα έδινα στο μοναστήρι και τα πουλούσαν. Γίνονταν ανάρπαστα από τους προσκυνητές. Τα χρήματα που έπαιρνα τα έδινα σε γνωστούς ταξιτζίδες από το Κάιρο. Τους έλεγα να ψωνίζουν ρούχα, καπελάκια, μπισκότα, τρόφιμα και άλλα. Μετά γέμιζα το σακίδιο με ευλογίες και ρωτούσα πού υπάρχουν καταβλισμοί Βεδουίνων. Πήγαινα στις σκηνές τους, φώναζα πιο έξω τα μικρά παιδιά και μοίραζα τις ευλογίες. Από την πολλή του αγάπη προς τα πλάσματα του Θεού, ο γέροντας άφησε τον εαυτό του στην άκρη, κουραζόταν για να τους βοηθά και δεν πήγε να προσκυνήσει στα Ιεροσόλυμα που τόσο επιθυμούσε για να μην στερηθούν τα Βεδουινάκια τις ευλογίες του. Και αυτά καταλάβαιναν τη μεγάλη του αγάπη που δεν είχε σκοπιμότητα και ιδιοτέλεια και τον υπεραγαπούσαν. Γινόταν σωστό πανηγύρι από τη χαρά που έκαναν κάθε φορά που τους επισκεπτόταν ο αγαπημένος τους Αμπούνα Παΐζη, στα Βεδουίνικα Πατήρ Παΐσιος. Αλλά και όταν τα Βεδουινάκια πήγαιναν στο ασκητήριό του με σκασμένα τα πόδια επειδή περπατούσαν ξυπόλυτα, τους έβαζε κερί στα σχισίματα και τους έδινε και από ένα ζευγάρι σανδάλια. Σε άλλα μοίραζε καπελάκια για να μην τα ζαλίζει ο ήλιος και ό,τι άλλο είχε. «Ειν εν τη ερήμου πειραζόμενος». Κάποια μέρα έκανε εργόχειρο λέγοντας την ευχή καθισμένο σε ένα βράχο, ενώ από κάτω υπήρχε βαθύς γκρεμός. Παρουσιάζεται ο διάβολος και του λέγει «Πήδα κάτω, Παΐσιε, σου υπόσχομαι δεν θα πάθεις τίποτα». Ο γέροντας συνέχισε ατάραχος την ευχή και το εργόχειρό του. Δεν έδωσε σημασία στο διάβολο. Ο πειρασμός συνέχισε να τον παρακινεί να πηδήσει στον γκρεμό, επαναλαμβάνοντας την ίδια υπόσχεση. Αυτό κράτησε 1,5 ώρα περίπου. Στο τέλος παίρνει μια πέτρα και τη ρίχνει στον γκρεμό, λέγοντας ο διάβολο «Άντε να σου αναπαύσω το λογισμό σου». Ο διάβολος, αφού απέτυχε να το ρίξει στον γκρεμό, του λέγει δήθεν με θαυμασμό «Τέτοια απάντηση ούτε ο Χριστός δεν μου έδωσε. Εσύ καλύτερα απάντησες. Ο Χριστός είναι Θεός. Δεν είναι σαν και εμένα τον καραγκιόζη», είπαγε ο πίσω μου σατανά. Και έτσι, με την ενικούσα θεία χάρη, απέφυγε τον πρώτο πειρασμό να πηδήσει στον γκρεμό, να τσακιστεί στα βράχια. Ακόμη, απέφυγε και τον βαθύτερο γκρεμό της υπερηφανίας, να δεχθεί τον έπαινο του διαβόλου, θεωρώντας τον εαυτό του ανώτερο από τον Χριστό. Εγκαταλείπει τη γλυκιά έρημο. Ενώ ζούσε τέτοια ζωή και χαιρόταν που βρήκε επιτέλους αυτό που αναζητούσε από χρόνια, η υγεία του χειροτέρευε. Υπέφερε από πονοκεφάλους που οφειλόταν στην έλλειψη οξυγόνου λόγω του υψομέτρου. Τελικά, όταν είδε να επιδεινώνεται η κατάσταση της υγείας του, πήρε την απόφαση να εγκαταλείψει τη γλυκιά έρημο του Σινά και να επιστρέψει στο Άγιο Όρος. Κεφάλαιο 7. Στην Ιβυρίτικη Σκήτη. Ο γέροντας πήγε στην Σκήτη των Ιβύρων, όπου βρήκε την Καλύβη των Αρχαγγέλων, 12 Μαΐου 1964. Ο ίδιος σε επιστολή του, 24 Ιουνίου 1964, αναφέρει σχετικά «Επήρα με τη χάρη του Θεού μία καλύβη στην ερημωμένη Σκήτη των Ιβύρων. Έχει όλες τις προϋποθέσεις για μια ησυχαστική ζωή. Από 15 καλύβες κατοικούνται μόνο οι 7. Το καλύβι το δικό μου έχει εκκλησάκι των Αγίων Αρχαγγέλων. Το σπίτι είναι φυσικά παλαιό και κάνω μερικές επισκευές. Κάθε νύχτα έκανε αγρυπνία με αμέτρητες μετάνοιες και πολλά κομποσχήνια. Το κύριο έργο του ήταν η προσευχή. Προσπαθούσε να μην διακόπτεται η νοηρά επικοινωνία του με το Θεό, να είναι αδιάλειπτη. Παρά την κλονισμένη υγεία του, βίαζε τον εαυτό του, νηστεύοντας μέχρι εξαντλήσεως. Και εκεί που εσώνονταν οι μπαταρίες και έφτανε στο αμήν, όλος παραδόξως ανακτούσε δυνάμεις και συνέχιζε τους αγώνες. Τροφή από άγγελο. Διηγήθηκε ο γέροντας. Ήταν μια σαρακοστή της Παναγίας μας, 15 Αυγούστου, και είχα μέρες να δοκιμάσω φαγητό. Εν τω μεταξύ, μου είπα να κατεβάσω έναν άρρωστο πατέρα, μοναχό, στην παραλία. Τον κατέβασα και μετά ένιωσα μια τρομερή αδυναμία. Κοντά να φτάσω στο κελί μου, παρουσιάστηκε κάποιος μπροστά μου. Ήταν άγγελος και μου έδωσε ένα καλαθάκι με φρούτα, σταφύλια και σίκα και αμέσως εξαφανίστηκε. Εχείριση στους πνεύμονες. Από νέος μοναχός ο γέροντας είχε ενοχλήσεις στους πνεύμονες.
Ήδη από την εσφιγμένου είχε αιμοπτήσεις και εσωτερική αιμορραγία και νοσηλεύθηκε στο νοσοκομείο της Μονής. Στη συνέχεια, σε όλη του τη ζωή θα ταλαιπωρείται από αυτή την πάθηση. Από τη Φιλοθέου αναγκάστηκε να βγει στον κόσμο για θεραπεία. Αυτή η ευπάθεια των πνευμόνων του, που επετείνετο από την έλλειψη οξυγόνου, ήταν η αιτία που τον είχε αναγκάσει να εγκαταλείψει το Σινά. Η ασθένειά του όμως διαρκώς χειροτέρευε. Έπρεπε να χειρουργηθεί οπωσδήποτε. Η επέμβαση έγινε στο κέντρο νοσημάτων θώρακος Βορείου Ελλάδος. Του αφαίρεσαν σχεδόν ολόκληρο τον αριστερό πνεύμονα και επίσης του αφαίρεσαν 2 πλευρά. Ο γέροντας περιγράφει ως εξής την εγχείρηση. «Ήτο μια πολύ σοβαρή εγχείρηση. Μου αφαιρέσαν τον ένα λοβό αριστερά, καθώς λιγάκι από τον άλλον. Ήτο ο λοβός γεμάτος από σακουλίτσες, βροχεκτασίες. Διήρκησε η εγχείρηση περί τις 10 ώρες. Δεν σταματούσε το αίμα στην εγχείρηση και αυτό δυσκόλευε. Εχρειάστη 4 κιλά αίμα. Τα λάστιχα, παροχετεύσεις, μου τα βγάλανε στις 9 μέρες και έπαθα μεγάλη δυσφορία και έτσι με πήγανε ξανά στο χειρουργείο επί 2 ώρες και μου τα ξανατοποθετήσαν και τα αφήσαν πάνω από 20 ημέρες. Μου άφησε και μια αναπηρία στα μάτια. Το μεν δεξί βλέπει πολύ ζωηρά. Το δε άλλο που έγινε η εγχείρηση είναι κλειστότερο και βλέπει ταπεινά. Δεν με απασχολεί αυτό, διότι οι άλλοι έχουν γεννηθεί τελείως τυφλοί. Είναι αλήθεια ότι υποφέρω πολύ, αλλά άξιζε κανείς να πληρώνει χωρίς να έχει και πάθηση και να περνάει ένα τέτοιο μικρό μαρτύριο, διότι πολύ ωφελήθηκα. Διάβαζα πριν το πάθος του Κυρίου στην Αγία Γραφή, σαν απλή ιστορία, καθώς και τους συναξαριστάς των Αγίων. Τώρα θα τους νιώθω, διότι ένιωσα ολίγους πόνους. Έχω 25 ημέρες τώρα που δεν έχω αναπαυθεί». Ίδρυση ησυχαστηρίου. Στο νοσοκομείο συνδέθηκε πνευματικά με κάποιες ευλαβείς και φιλομόναχες νέες. Τον επισκέπτονταν και του έδωσαν αίμα που χρειάστηκε κατά την εγχείρηση. Ο γέροντας από υποχρέωση τις βοήθησε αργότερα πνευματικά με κάθε τρόπο. Γι' αυτό τις βοήθησε να βρουν τόπο να μονάσουν και έτσι ιδρύθηκε το γνωστό ησυχαστήριο του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στη Σουρωτή. Στη συνέχεια, ως την κοίμησή του, τις κατεύθυνε πνευματικά και εκεί άφησε και το πολυπαθές λείψανό του. Έλαβε αίμα από τις αδελφές και αυτός της έδωσε πνεύμα, δηλαδή πνευματική βοήθεια. Κεφάλαιο 8. Στην καλύβη του Τιμίου Σταυρού. Ο γέροντας εγκαταστάθηκε για λόγους ησυχίας στην καλύβη του Τιμίου Σταυρού στις 2 Μαρτίου του 1969. Τον συγκινούσε και τον ενέπνεε ο τόπος, διότι είχε ιδιαίτερη χάρη από τους υπεράνθρωπους αγώνες του Παπατήχωνα και τα θεία γεγονότα που είχαν συμβεί εκεί. Εξωτερικά, η ζωή του γέροντα στο καλύβι του Τιμίου Σταυρού ήταν περίπου η εξής. Από βραδείς κοιμόταν 2-3 ώρες και ξυπνούσε κοντά στα μεσάνυχτα. Έκανε αγρυπνία και ξεκουραζόταν λίγο το πρωί πριν από το φώτισμα. Την ημέρα, αν δεν είχε επισκέπτες, έκανε εργόχειρο. Σταμποτά εικονάκια και σταυρούς στην πρέσα. Τις υπόλοιπες ώρες μελετούσε, προσευχόταν και απαντούσε στα πολλά γράμματα που ελάμβανε από πλήθος ανθρώπων και που παρακαλούσαν για προσευχή ή ζητούσαν απάντηση σε σοβαρά προβλήματα. Έγραφε επί ώρες την ημέρα και όταν σκοτίνιαζε συνέχιζε με το κερί. Με την πάροδο των ετών οι επισκέπτες αυξήθηκαν κατά πολύ. Πολλές ώρες τον αποσχολούσαν με τα προβλήματά τους. Έγραφε «Ήμουν κρυωμένος με πυρετό. Οι επισκέπτες από το ένα μέρος μου ανέβεσαν τον πυρετό, αλλά από το άλλο δεν μ' αφήνανε να πεθάνω, γιατί την ευκαιρούσα». Φως τες τρίβεις μου. Διηγήθηκε ο γέροντας. Βρισκόμουν σε κάποιο μοναστήρι, στα Βρονικήτα. Ήταν εσπέρα. Φεύγοντας, βρίσκω έξω από την πόρτα του μοναστηριού έναν λαϊκό που ήθελε να μου μιλήσει. Προχωρώντας, άρχισε να μου λέει τα προβλήματά του. Η ώρα περνούσε και ήμουν άρρωστος. Ήταν τέτοια η αρρώστια που ούτε μπορούσα να καθίσω να ξεκουραστώ, ούτε να στέκομαι όρθιος. Ενώ λοιπόν μου μιλούσε, πέρασε η ώρα και νύχτωσε. Σκέφτηκα σε μια στιγμή την αρρώστιά μου και θέλησα να διακόψω τη συζήτηση, αλλά είπα: «Ο άνθρωπος έχει τόσα προβλήματα. Εγώ τον εαυτό μου θα κοιτάζω». Και έτσι συνέχισε να μου μιλά μέχρι που νύχτωσε τελείως. Ο λαϊκός είχε να κοιμηθεί κάπου σε γνωστό του κελί. Η πόρτα του μοναστηριού είχε κλείσει. Αφού τελειώσαμε, πήρα το δρόμο για να πάω στο καλύβι. Μπήκα στο μονοπάτι και θα περνούσα από ένα σημείο που είναι στενό και απότομο. Όταν έφτασα στο σημείο αυτό, επειδή δεν έβλεπα, δεν είχα και φακό μαζί μου, πέφτω μέσα στα κλαδιά και στα βάτα και πιάστηκα από τα κλαδιά. Δεν έβλεπα καθόλου και μου ήρθε το σακίδιο στο κεφάλι μου. Στη θέση που βρισκόμουν σκέφτηκα: τι να κάνω, ας κάνω το απόδειπνο. Αρχίζω, Άγιος ο Θεός κλπ. Σε μια στιγμή ανάβει ένα φως δυνατό. Το κεφάλι μου έγινε σαν λάμπα. Γύρω μου έγινε μέρα. Οπότε
είδα που βρισκόμουν και σκαρφάλωσα και βγήκα. Το φως συνέχισε να φωτίζει γύρω μου. Η καρδιά μου ήταν γεμάτη από ουράνια αγαλίαση. Έφτασα στο καλύβι, πήρα το κλειδί από τη θέση που το είχα, άνοιξα, μπήκα στην εκκλησία, άναψα τα καντήλια και τότε το φως υποχώρησε. Εμφάνιση του Οσίου Αρσενίου. Στις 21 Φεβρουαρίου του 1971, ο γέροντας καθόταν στην αυλή της καλύβης του και διάβαζε από το χειρόγραφο τον βίο του Οσίου Αρσενίου που είχε πρωτογράψει για να επισημάνει τυχόν λάθη. Ήθελε 2 ώρες ο ήλιος να βασιλέψει, γράφει, και ενώ διάβαζα, με επισκέφθη ο πατήρ Αρσένιος και όπως ο καθηγητής χαϊδεύει το μαθητή που έγραψε καλά το μάθημα, το ίδιο μου έκανε και αυτός. Παράλληλα, με άφησε με μια ανέκφραστη γλυκύτητα και αγαλίαση ουράνια στην καρδιά μου, που ήταν αδύνατο να την αντέξω. Έτρεχα έξω μετά στην περιοχή του καλυβιού μου, σαν τρελός, και τον φώναζα γιατί νόμισα ότι θα τον έβρισκα. Η Αγία Εφημεία. Ο γέροντας διηγήθηκε το εξής. Είχα γυρίσει από τον κόσμο που είχα βγει για ένα εκκλησιαστικό θέμα. Την Τρίτη, κατά η ώρα 10 το πρωί, ήμουν μέσα στο κελί μου και έκανα τις ώρες. Ακούω χτύπημα στην πόρτα και μια γυναικεία φωνή να λέει «Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών». Σκέφτηκα πώς βρέθηκε η γυναίκα μέσα στο όρος. Εν τούτης, ένιωσα μια θεία γλυκύτητα μέσα μου και ρώτησα «Ποιος είναι?» «Η Εφημεία», απαντά. Σκεφτόμουν ποια Εφημεία, μήπως καμιά γυναίκα έκανε καμιά τρέλα και ήρθε με ανδρικά στο όρος. Τώρα τι να κάνω, ξαναχτυπά. Ρωτάω ποιος είναι? «Η Εφημεία», απαντά και πάλι. Σκέφτομαι και δεν ανοίγω. Στην τρίτη φορά που χτύπησε, άνοιξε μόνη της η πόρτα, που είχε σύρτη από μέσα. Άκουσα βήματα στο διάδρομο. Πετάχτηκα από το κελί μου και βλέπω μια γυναίκα με μανδύλα. Την συνόδευε κάποιος που έμοιαζε με τον Ευαγγελιστή Λουκά, ο οποίος εξαφανίστηκε. Παρόλο που ήμουν σίγουρος ότι δεν είναι του πειρασμού, γιατί λαμποκοπούσε, τη ρώτησα ποια είναι. «Η Μάρτης Εφημεία», απαντά. «Αν είσαι η Μάρτης Εφημεία, έλα να προσκυνήσουμε την Αγία Τριάδα. Ό,τι κάνω εγώ να κάνεις κι εσύ». Μπήκα στην εκκλησία, κάνω μια μετάνοια λέγοντας «Εις το όνομα του Πατρός». Το επανέλαβε με μετάνοια και του Ιού. «Και του Ιού», είπε με ψηλή φωνή. «Πιο δυνατά να ακούω», είπα, και επανέλαβε δυνατότερα. Ύστερα κάθισε η Αγία στο σκαμνάκι και εγώ στον παουλάκι και μου έλυσε την απορία που είχα στο εκκλησιαστικό θέμα. Μετά μου διηγήθηκε τη ζωή της. Ήξερα ότι υπάρχει μια Αγία Εφημεία, αλλά το βίο της δεν τον ήξερα. Όταν μου διηγείτο τα μαρτύριά της, όχι απλώς τα άκουγα, αλλά σαν να τα έβλεπα, τα ζούσα. Έβριξα, παπα. «Πώς άντεξες τέτοια μαρτύρια?» ρώτησα. «Αν ήξερα τι δόξα έχουν οι Άγιοι, θα έκανα ό,τι μπορούσα να περάσω πιο μεγάλα μαρτύρια». Μετά από αυτό το γεγονός, για 3 μέρες δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Σκυρτούσα και συνεχώς δόξαζα το Θεό. Ούτε να φάω ούτε τίποτα. Συνεχώς δοξολογία. Η κολλασμένη ψυχή. Διηγήθηκε ο γέροντας. Μια γνωστή μου γριά ήταν πολύ τσιγκούνα. Η κόρη της ήταν πολύ καλή και ό,τι ήθελε να δώσει ελεημοσύνη το έριχνε από το παράθυρο έξω. Έβγαινε με άδεια χέρια γιατί την έλεγε μήπως πήρε τίποτα και ύστερα το έπαιρνε και το έδινε. Όμως αν της έλεγε ότι ο καλόγυρος, εγώ δηλαδή, είπε να μου δώσει αυτό το πράγμα, το έδινε. Μετά το θάνατό της βλέπω ένα νέο, θα ήταν ο φύλακας της Άγγελος και μου λέει «Έλα και σε θέλει...» Δεν μπόρεσα να καταλάβω τι μου συνέβη και βρεθήκαμε στην Κόνιτσα μπροστά σε ένα τάφο. Κάνει το χέρι του έτσι και ανοίγει ο τάφος. Βλέπω μέσα ένα πολτό από γλίτσες και τη γνωστή μου γριά που είχε αρχίσει να λιώνει και να φωνάζει «Καλόγερε, σώσε με». Την πόνεσα, τη λυπήθηκα. Χωρίς να τη συγχαθώ, κατέβηκα μέσα, την αγκάλιασα και τη ρωτούσα «Τι έχεις?» Μου λέει «Πες μου, ό,τι μου ζήτησες, εγώ πρόθυμα δεν σου το έδωσα?» «Ναι, έτσι είναι», είπα. «Εντάξει», την καθησύχασε ο νέος φύλακας άγγελός της. Έκανε πάλι το χέρι του έτσι και ξανατράβηξε τον τάφο, σαν κουρτίνα. Και βρέθηκα πάλι στο καλύβι. Οι αδερφές από τη Σουρωτή με ρώτησαν «Τι σου συνέβη του Αγίου Ανδρέα?» Απαντώ «Να κάνετε προσευχή για αυτή την ψυχή». Σε 2 μήνες τη βλέπω πάλι. Υπήρχε ένα χάος και ψηλά, σε ένα ίσιωμα, ήταν παλάτια, σπίτια πολλά, άνθρωποι πολλοί. Εκεί πάνω ήταν η γριά, πολύ χαρούμενη. Το πρόσωπό της ήταν σαν μικρού παιδιού, μόνο ένα σημαδάκι είχε και ένα αγγελάκι το έτριβε για να καθαρίσει κι αυτό. Βαθιά στο χάος είδα κάποιους να χτυπιούνται, να ταλαιπωρούνται και να προσπαθούν να ανέβουν πάνω. Την αγκάλιασα από χαρά. Την πήρα πιο πέρα για να μην μας βλέπουν και πληγώνονται. Μου είπε «Έλα να σου δείξω που με έβαλε ο Κύριος».